Λοιπόν, είμαστε και πάλι εδώ. Η μάχη δεν σταματάει ποτέ. Πάμε να κάνουμε κάποιες ασκήσεις. Όρια στο άπειρο. Με τη χρήση βοηθητική συνάρτηση είναι αυτό το συγκεκριμένο παράδειγμα. Τώρα τι άλλο θα κάνουμε, θα φανεί. Μου δίνει το όριο της FH, μου λέει βασικά F από το R στο R κτλ. Και το οποίο ισχύει το όριο της F συν 3H προς H συν 1 είναι 2. Και το όριο της FH πλην 2α H συν 4 προς 2H συν 6 είναι 1. Να βρεθεί το α. Ωραία. Ο πρώτος τρόπος που θα κάνω ίσως είναι λιγότερο μαθητικός από τον δεύτερο. Θα κάνω κόλπα ζόρικα κατασκευαστικά. Δηλαδή θα προσπαθήσω να εμφανίσω αυτό εδώ μέσα. Τι θα κάνω δηλαδή? Θα προσθέσω στον αριθμητή το 3χ και θα αφαιρέσω το 3χ. Μείον 3χ, μείον 2αχ συν 4 προς 2χ συν 6. Σωστό? Ίσον 1. Θα σου λιπώσω λίγο την κατάσταση, χ τίνοντας στο συνάπειρο, και θα έχω ένα φχ συν 3χ και θα βγάλω ένα μείον κοινό παράγοντα. Θα καταλάβετε τα κλάσματα σε λίγο. 3χ συν 2αχ, 3 συν 2α επί χ σε κοινό παράγοντα, μείον 4. Σωστό? Και θα έχω 2χ συν 6 και θα διαιρέσω πάνω και κάτω με το χ συν 1. Για να φτιάξω αυτό εδώ. Το οποίο είναι 1. Όμως το όριο χ τίνοντος στο συνάπειρο φχ συν 3χ προς χ συν 1 ξέρω ότι είναι 2. Το όριο του παρονομαστή, του κλάδου του παρονομαστή 2χ συν 6 προς χ συν 1 χ τίνοντος στο συνάπειρο ξέρω ότι και αυτό είναι 2 κρατώντας μέγιστο βάθμιους και μένει να ασχοληθώ με το όριο 3 συν 2α επί χ πλην 4 προς χ συν 1 χ τίνοντος στο συνάπειρο. Ναι. Κοίταξε να δεις τώρα. Αν αυτό δεν είναι 0, θα κρατήσω αυτούς για μέγιστο βάθμιους, θα φύγουν τα χ και θα μείνει αποτέλεσμα 3 συν 2α. Άρα θα έχεις 2 μείον 3 συν 2α προς 2 ίσον 1. That's okay. Αν όμως αυτό γίνει 0, αν το 3 συν 2α είναι ίσο με το 0, τότε αυτό δίνει 0. Γιατί θα μείνει μείον 4 προς άπειρο. Άρα, από τη σχέση 1 θα έχω 2 μείον 0, ναι, προς 2 ίσον με 1, που προφανώς ισχύει, και δέχομαι το α να είναι μείον 3 δεύτερα. Αν τώρα το 3 συν 2α δεν είναι 0, τότε αυτό το όριο βγαίνει 1. Όχι, τι λέω, βγαίνει 3 συν 2α. Άρα θα έχω 2 μείον 3 μείον 2α δια 2 ίσον με 1. Άρα έχω 2 μείον 3 μείον 1 μείον 2α ίσον 2. Άρα θα έχω 2α ίσον μείον 3, α ίσον μείον 3 δεύτερα, που σε αυτή την περίπτωση απορρίπτεται, γιατί έχω πάρει ότι το 3 συν 2α δεν είναι 0. Άρα, εντάξει, okay, το απέρριψα εδώ πέρα, αλλά το δέχτηκα εδώ πέρα. Οπότε η τιμή που θα κρατήσω είναι αυτή εδώ. Εντάξει. Νομίζω λίγο μπαλιλίδικος τρόπος. Όμορφος, δημιουργικός, αλλά όχι κάτι που ο μέσος μαθητής θα πει «Α, ωραία, το έχω, θα το χτίσω έτσι». Ο άλλος τρόπος. Θεωρώ βοηθητική συνάρτηση J του χ ίσον F του χ και 3χ προς χ συν 1, όπου εύκολα, δουλεύουν για χ διάφορο του μείον 1 κτλ. Εύκολα παίρνω ότι F του χ είναι χ συν 1 επί J του χ πλην 3χ. Μετά θα θεωρήσω H του χ την F του χ πλην 2αχ συν 4
προς 2χ συν 6, από όπου για χ διαφορετικό του μείον 3 εννοείται, η f του χ βγαίνει h του χ επί 2χ συν 6 συν 2α πλην 4. Οκ. Είμαστε εντάξει. Και έρχομαι εδώ και λέω τα πρώτα μέρη είναι ίσα, άρα και τα δεύτερα τι θα είναι? Άρα χ συν 1 επί j του χ πλην 3χ ίσον 2χ συν 6 επί h του χ συν 2αχ πλην 4. Οκ. Εδώ το μυστικό είναι να βγάλω και το παράγοντα το χ και από τις δύο μεριές ή να διαιρέσω απευθείας με χ. Να το κάνω δηλαδή χ συν 1 δια χ. Το λέω συνάπειρο. Θα είμαι πολύ μετά το 1, το μείον 1 και το μείον 3 που είχα περιορισμούς και τέτοια έτσι. Επί j του χ μείον 3 ίσον 2χ συν 6 δια χ επί h του χ συν 2α μείον 4 δια χ. Με συνεπαγωγή και όχι με ισοδυναμία παίρνω όριο χ τίνοντος στο συνάπειρο όλης της πρώτης μεριάς να είναι ίσο με το όριο χ τίνοντος στο συνάπειρο της επόμενης μεριάς και παίρνει 1, αυτό είναι το 1, η j είχε όριο 2, 1 επί 2, 2, μείον 3, μείον 1. 2, η h είχε όριο 1, άρα 2, συν 2α πλην 0, γιατί αυτό πάει στο 0, 4 προς το άπειρο. Άρα καταλήγω 2α ίσον μείον 3, α ίσον μείον 3, δεύτερα. Αυτό δηλαδή που έκανες, βελτίωσε τη γραφή του. Εντάξει. Είμαστε κομπλέ με την 100. Ποια άλλη σας στεναχώρησε και θέλετε να δούμε? Πάμε. Ο φίλος μου Ραφαήλ τώρα διαλέγει 11.90, είναι από το βιβλίο του Νίκου Τάσου, το ΙΒ, το οποίο λέει να υπολογιστεί το όριο χ τίνοντος στο μείον άπειρο, ρίζα 9 συν χ τετράγωνο πλην 3 επί συνημήτωνο 1 δια χ. Οκ. Να υπολογίσουμε λίγο αυτό μόνο του. Το υπόριζο στο μείον άπειρο έχει όριο συνάπειρο. Σωστά. Με τη ρίζα δεν θα επηρεαστεί. Συνάπειρο. Μείον 3. Συνάπειρο. Φοβάμαι ότι μπορεί να γίνει τυπογραφικό και να έχει χ εδώ πέρα, να σου πω την αλήθεια. Αλλά ας το προσγειώσουμε πρώτα σε αυτή τη μορφή και αν θα το κάνω με 3χ στη συνέχεια. Άρα αυτό είναι ένα άπειρο. Και αυτή, ναι μεν πάει στο 0 αυτό, αλλά δεν θες να κάνεις συνημήτωνο χ δια χ. Τι να το κάνεις? Μήτωνο χ δια χ θα θέλεις. Ή θέλεις ένα μείον συνημήτωνο χ δια χ, συνημήτωνο χ πλην 1 δια χ. Όχι συνημήτωνο χ δια χ σκέτο. Άρα θα χρησιμοποιήσω ως φραγμένη. Γιατί αυτή είναι άπειρη και αυτή είναι φραγμένη. Με κριτήριο δεν θα βγει σίγουρα. Θα σου βγει μείον άπειρο συνάπειρο και δεν θα μπορείς να εφαρμόσεις κριτήριο. Όχι. Εδώ θεωρώ ότι έχει ένα χ αυτό. Να το δοκιμάσω λίγο με χ και να σου πω. Το λέω L. Ασχολούμαι μόνο με το όριο χ τίνοντος στο μείον άπειρο, ρίζα 9 πλην χ τετράγωνο πλην 3χ. Το οποίο δίνει συνάπειρο συν μείον άπειρο, δηλαδή πόσο? Απροσδιόριστη μορφή. Θα κάνω συζυγή ή κοινό παράγοντα, ας πούμε. Όχι, γιατί έβαλα. Δεν ξέρω. Αυτή πως είναι έχει ζήτημα. Τι εννοείς? Το 4 δεν κάνουμε. Τι λέει το βιβλίο σου? Συν τετράγωνο με τη ρίζα. Ναι, δεν έχει διαφορά. Δεν έχει διαφορά, δεν είναι και το πρόβλημά μου. Το πρόβλημά μου είναι ότι αυτό θα έπρεπε να είναι όχι πλην 3, αλλά συν χ θεωρητικά.
θεωρώ ότι αυτή είναι η άσκηση. Γιατί αυτό το όριο είναι συνάπειρο και μείον άπειρο προσδιοριστή. Σε αυτό κάνεις τη συζυγή του, δηλαδή ρίζα χ τετράγωνο συν 9 πλην χ, και εδώ πέρα θα σου βγει 9 συν χ τετράγωνο πλην χ τετράγωνο, οπότε θα φύγουν. Και αυτό είναι συνάπειρο μείον το μείον άπειρο στο παρονομαστή. Συνάπειρο παρονομαστής είναι 9 προς συνάπειρο. Άρα αυτό βγαίνει 0. Οπότε ξεκινάς απόλυτο συν ημίτον 1 δια χ, μικρότερο ίσο του 1. Πολλαπλασιάζεις. Απόλυτο, να την πούμε όλη αυτήν εδώ, f του χ. Μικρότερο ίσο απόλυτο ρίζας 9 συν χ τετράγωνο συν χ. Ανοίγεις, μείον απόλυτο, εδώ δεν είχα, ναι, ρίζα 9 συν χ τετράγωνο συν χ, μικρότερο ίσο ευχ, μικρότερο ίσο απόλυτο ρίζα 9 συν χ τετράγωνο συν χ. Αυτό τίνει στο 0, το δείξαμε νωρίτερα, και αυτό τίνει στο 0, άρα από κριτήριο παρεμβολής και το όριο της ευχ χ τίνοντος στο μείον άπειρο θα είναι επίσης 0. Ωραία. Το τσεκάραμε, την αρχική μορφή την τσεκάραμε και με Wolfram Α και με chat κτλ. Έχει σίγουρα λάθος, γιατί το όριο καταρχάς βγαίνει μειον άπειρο, αλλά δεν βγαίνει με τις συμβατικές μεθόδους που έχουμε. Έτσι. Γραφικά με εκτίμηση βγαίνει, αλλά πιθανότητα ήταν έτσι όπως το έχουμε δείξει, γιατί συμβαδίζει και με το αποτέλεσμα πίσω. Έτσι. Δεν θέλει πλην 3, ήθελε συν χ ή συν άπειρο και πλην χ. Λοιπόν, κλείνω κάπου εδώ το βίντεο, δείτε τα και αυτά και τα λέμε την επόμενη φορά. Νόμιζα ότι θα τελειώσει το βίντεο. Δεν τελειώνει ποτέ. Γιατί η άσκηση είχε και μια εναλλακτική μορφή, στην μορφή που ήταν ρίζα 9 συν τετράγωνο πλην 3, και όχι συν χ που τελείσαμε εμείς. Επί συνημήτων 1 προς χ, το μόνο που έπρεπε να κάνεις είναι να πάρεις το όριο της ρίζας που είναι συνάπειρο, με το μείον 3 δεν επηρεάζεται, βγαίνει συνάπειρο, και στο συνημήτων 1 δια χ να θέσεις 1 προς χ u, ότι το χ είναι στο μείον άπειρο, το 1 προς χ είναι στο 0 πλην, άρα το u είναι στο 0 πλην, και το συνημήτωνο u στο 0 πλην έχει όριο το συνημήτωνο 0 που είναι 1. Άρα είναι 1 επί συνάπειρο και βγαίνει απευθεία συνάπειρο πιο εύκολα από αυτό που νομίζαμε. Απλά το βάζουμε και αυτό γιατί ήταν ωραίο και απλό εν τέλει. Και τώρα το κλείνω.